On a Noël, on va le dire en français, avec un petit chant, un micro d'Aouda pour finir. De Tino Rossi, quand on était enfant, on chantait « Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel, avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mes petits souliers ». Ήταν ένα μικρό τραγουδάκι τα παιδιά, όσο κατέβαινες ο Αγίου Βασίλης και θα περάσεις από το τζάκι και να βάλεις τα δωράκια σε όλους μας, μην ξεχάσεις και τα δικά μου παπουτσάκια. Το τραπέζι, οι γιορτές. Οι γιορτές, το λέξη το λέει μόνος του, δηλαδή είναι η οικογένεια που μαζεύεται, άρα είναι ευκαιρία ο καθένα που είναι στο σπίτι του να βγάζει το ντετάι, το παραμικρό απάνω στη γιορτή, να το εκφράζουμε απάνω στο τραπέζι. Υπάρχει πολλαπλάσια λύση, όχι αναγκαστικά με κόστο, δηλαδή βγάζουμε διαφορετικά πιάτα, ωραία πιάτα στο σέρβις, δηλαδή δεν αναγκαστικά το πιάτα σούπα να είναι το ίδιο σέρβις, το κύριο πιάτο, που είναι ένα μπλου πιάτ, καρέ πιάτο, εντάξει, να το παίξουμε στο σέρβις. Απάνω στο τραπέζι είναι σημαντικό να έχουμε αυτά που φέρνουν τις γιορτές, δηλαδή κουκουνάρια απάνω στο τραπέζι, να έχουμε κάστανα, να έχουμε μικρά ξερά φρούτα, έτσι απάνω στο τραπεζομόδιλο. Δίνουμε πάντα και ζεστή ατμόσφαιρα, οπωσδήποτε, δηλαδή θα δώσουμε κόκκινο, μόβ, δηλαδή ωραίο χριστιανικό τραπεζομόδιλο. Τονίζουμε το χρόνο. Φυσικά, εγώ μου αρέσει να βάλουμε από πάνω και ψηλά ποτήρια, που είναι εντάξει λόγω του κρασί, γιατί πρέπει να βάλουμε κρασί, οπωσδήποτε. Είναι για το θέμα και το συνδυασμό το μενού, που θα λέμε μετά. Απάνω στο τραπέζι θα δώσουμε και ένα σχέδιο στη πετσέτα. Η πετσέτα είναι μεγάλο θέμα. Μπορούμε να δώσουμε ένα σχήμα παπιών, επειδή είναι γιορτή, να δώσουμε ένα σχήμα κύκνος, δηλαδή διαφορετικά ευκαιρία που μπορούμε να βρούμε και να τα φτιάξουμε μόνοι μας. Είναι και το θέμα του ψωμί. Να κάνουμε ένα καλό ψωμί, εντάξει, διαφορετικό ψωμί, όχι μια φέτα ψωμί, να μπορούμε να το φτιάξουμε και μόνοι μας, ένα σχήμα ωραίο. Το νερό τα πάμε. Το σουπλά, φυσικά, αν μπορούμε και έχουμε, μπορεί να είναι και κομμάτι έλατος κάτω από το πιάτο μας. Ό,τι μπορούμε να βρούμε και να βάλουμε, δώσουμε αξία. Παράδειγμα, το νερό, να το βάλουμε σε μια ώρα καράφα. Εντάξει, όσο το κρασί, αν δεν είναι σίγουρο, μπορεί να το περάσουμε σε καράφι. Είναι πάρα πολύ βοηθεία και ζεστό. Να βάλουμε και μια ωραία ιδέα απάνω σε κάθε πιάτα στο ξεκίνημα. Αυτό μπορεί να είναι όπως δίνουμε σε κάθε πιάτα το γαλισμένο μας για το κυρίως και για την κυρία. Δηλαδή μια κυρία, ένα ωραίο μικρό λουλούδι. Πάρα πολύ ωραίο και μια ωραία ιδέα. Και για τους κύριους βάζουμε ένα σοκολατάκια. Να το παίξουμε ωραία. Απλώς μόλις κάθεται ο καθένας μας καλεσμένος στο σπίτι η οικογένεια με τη θέση του και το όνομα του ωραίο γραμμένο, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο μέσα στο ποτήρι. Πρέπει να είμαστε άνετος, δηλαδή να δίνουμε αυτή την έκφραση του θα περάσει, θα φάμε καλά, εννοείται, αλλά είμαστε οικογενειακά, είμαστε όλοι μαζί, ανάμεσα φίλοι, δηλαδή έχει αυτό το ζεστό ατμόσφαιρα που θέλουμε να χαλαρώσει ο κόσμος. Κερί, οπωσδήποτε, δηλαδή ένα ωραίο παιχνίδι με κερί και ψηλά και χαμηλά κεριά είναι μεγάλο θέμα. Τραπέζι, καθαρκή είναι για να μαζεύουμε κόσμος, να φάμε καλά, να διασκεδάζουμε γύρω-γύρω από ένα καλό πιάτο. Λοιπόν, εγώ είμαι από τη Γαλλία. Εντάξει, και ο πατέρας μου Ελληνάς, αλλά μεγάλωσα Γαλλία και μισή ζωή μου Γαλλία-Ελλάδα. Καταλαβαίνω ότι οι δύο χώρες έχουν μια παιδεία. Γαλλία έχουμε το φουαγρά. Έχουμε δηλαδή το σαπόν. Το σαπόν είναι το κόκορας που σερβίρουμε, χίνα που σερβίρουμε, όχι αναγκαστικά γαλοπούλα. Είναι διαφορετικά, πολλά θαλασσινά που ο Έλληνας όχι βασικά δεν τα τρώει. Γι' αυτό θα παραμείνει εδώ στην ιδέα το ελληνικό, δηλαδή που είμαστε Ελλάδα. Εγώ προσωπικά, σαν μικρή ιδέα, θα έδινα στην αρχή, που είναι εύκολο για το καθένας μας, να ξεκινάμε μια πολύ καλή σούπα. Είναι χειμώνι, είναι ωραία, μια σούπα, κολοκυθό σούπα, που είναι εύκολο, είμαστε μέσα σε κολοκυθάκια, μια σελινόριζο σούπα, πατατό σούπα με λίγο λάδι τρούφα, δηλαδή είναι κάτι εύκολο και αμέσως φτιάχνει μια καλή ατμόσφαιρα. Δεύτερο, θα βάλαμε ένα στοιχείο ψαρικό, οπωσδήποτε. Ένα ψαρικό, τώρα, αν κάποιος αισθάνεται άνετος, μπορεί να κάνει ένα ριζότο. Αν όχι ριζότο, θα βάλουμε ωραίες γαρίδες, εντάξει, που το έχουμε, ή με καπνιστό σολομό, ένα μπαλουσόν, μια σφαίρα, γεμιστό με μousse αυγοτάραχο, δηλαδή ιδέες εύκολα, δρόσερο πιάτο, που μπορεί να συνδυάζουμε με λίγα λαχανικά, ή σε σαλατική μορφή, ή ζεστό.
Μετά από το ψάρι, οπωσδήποτε οι πιο πολλοί εδώ Ελλάδα θα πάνε στη γαλοπούλα. Η γαλοπούλα, το καλό μυστικό και το μικρό μυστικό είναι πρέπει να ψηθεί αρκετές ώρες, σκεπαστεί και μετά πρέπει να τη φάμε. Δηλαδή μην ψήνετε την γαλοπούλα από το πρωί με το βράδυ, θα έχετε ένα κομμάτι σκληρό κρέας. Μπορεί υπάρχει μυστικό να είναι κλιαρό, όσο τη κρατάτε στο φούρνο σας, να τη δώσετε. Με μια ώρα πουρέ από κάστανο, με ακλάδια, φρούτα καραμελιζέ. Μια καλή γέμιση που ξέρετε όλοι από το κρέας που το αφήνει στον καθένα, που την έμαθα εδώ στην Ελλάδα, είναι καταπληκτικά. Μια ωραία σάλσα. Η σάλσα εκεί θα ήταν καλή να τονίζουμε λίγο ένα καλό μανιτάρι. Yani βοηθάει, είμαστε σε εποχή τα μανιτάρια. Θα ήταν καλό μια ώρα αρμπαρόριζα που πάει πάρα πολύ ωραία, δηλαδή ένα εστραγόν μέσα στη γαλοπούλα. Από εκεί πέρα μετά υπάρχει το γουρνόπουλο και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ εγώ, γιατί εντάξει, το γουρνόπουλο είναι αυτά τα ζώα, τα πολύ μεγάλα που σερβίρουμε γιατί είναι για οικογένεια. Είναι για 10 άτομα, 15 άτομα και εύκολο για τον καθένας μας, είναι ένα καλό ψήσιμο. Γι' αυτό ήταν και την γαλοπούλη ιστορία που βγήκε στο τραπέζι μας. Ήταν εκεί που μοιράζουμε ένα μεγάλο κομμάτι κρέας. Έχουμε και τα άρνια που εδώ στην Ελλάδα τρώτε πολύ, το αυγολέμονο μας. Εκεί σας σύστησα να βγάλουμε σταμναγκάθια, να φύγουμε από το μαρούλ το συνηθισμένο, ή όχι σταμναγκάθ θελινόριζο που είναι πάρα πολύ ωραίο σε ένα αυγολέμονο. Και μετά να πάμε στο γλυκό. Το γλυκό, επειδή πάντα σε αυτά τα τραπέζια έχει παιδιά, παρακαλώ κάντε 2-3 γλυκά, να ευχαριστήσουμε τα παιδιά μας. Το παιδί θέλει το σοκολά, ένα καλό προφιτερόλ, θέλει ένα καλό μουμπλόν, θέλει ένα πάρα πολύ καλό, ωραίο αυτό που κάνουμε με μεράγκες και κόκκινα φρούτα. Θέλει να δώσουμε δηλαδή την ένταση και μετά τα μικρά, τα καλό μας μελομακάρονα και κουραμπιέδες. Να δώσουμε μια άλλη ιδέα. Σούπες, ριζότα, μαγειρευτά, τα πάμε, μετά υπάρχει το κυνήγι. Το κυνήγι θέλει ό,τι θέλουμε από κυνήγι, ακρογούρνο, φασιανό, λάφι, αλλά θέλει μαρινάρισμα, δηλαδή θέλει μια μέρα στο κρασί, κόκκινο κρασί, χωρίς αλάτι, βάζουμε μπουκέ γκαρνί και το βράζουμε μετά, το βάζουμε στο φούρνο κατσαρόλ μαζί με το κρασί, δηλαδή να σπάει το κρέας, γιατί το κυνήγι είναι δυνατό κρέας. Και υπάρχει καλό κυνήγι εδώ στην Ελλάδα, βρίσκουμε καλό κομμάτι. Και ένα καλό γλυκό και πολύ νοστιμό γλυκό και βγαίνει από τη μερέω στη Γαλλία είναι το γνωστό κορμό. Ένα κορμό το κλασικό με σοκολά, αλλά μπορεί να είναι κορμό με κάστανο, κορμό με βανίλια, λευκό, κορμό με βατό μωρό γεμιστό. Το κορμό είναι στο γούστο το καθένα. Και η παρουσίαση που είναι τα Χριστούγεννα καθαρά. Ή ό,τι έχουμε από γλυκό με σχήμα Χριστούγεννα, όπως το δέντρο Χριστούγεννων, που να κάνουμε ένα δέντρο, που να κάνουμε ένα αστέρι. Εντάξει, έχουμε η σφαίρα γλυκό, να δώσουμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε αυτό το imagination, δηλαδή τη σκέψη παραπάνω σε αυτές τις μέρες γιορτή. Αυτές οι μέρες που είναι τα Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά είναι ευκαιρία να μαζευτούν οι οικογένειες και οι φίλοι μεταξύ. Εδώ ξεχνάμε τις διαφορές μας και ξεχνάμε τα παλιά, γιατί είναι μέρες χαρά, είναι μεγάλες μέρες που και εγώ που έχω τα παιδιά μου μακριά στη Γαλλία, με μεγάλη χαρά τους καλωσορίζω, γιατί είναι οι μέρες που μένει σε αυτή τη χρονιά που περνάει. Το καλό φαγητό, η καλή παρέα, μια καλή ατμοσφαιρά, δηλαδή ή το τζάκι να μην έχουμε, αλλά έχουμε αυτό το ζεστό περιβαλλον μας που είναι το σπίτι μας. Εγώ σας έρχομαι με την καρδιά μου καλή χρονιά, καλές γιορτές, καλή όρεξη και υγεία σε όλοι μας.